Τι άντρη Θεοδότου, παρακαλώ πολύ. Έλα. Καλώς όρισες. Καλώς μη όρισες. Σου τύχει αυτό με τα παπούτσια. Μη σου τύχει να σου συμβεί. Κάτσε. Καλώς πάρα πολύ. Τι γίνεται. Καλά. Καλά, έτσι, μπράβο. Εγώ θα τρελαθώ εάν δεν μάθω τι είχε αυτή η σπάνια σοκολάτα στο ζαχαροπλαστείο στην Κυψέλη. Και ήταν τόσο απέναντι. Τι ήταν, γιατί ήταν τόσο σπάνια. Φτιάχνανε σοκολάτα για να βάλουν σε ένα κέικ. Ναι. Και αυτός ο κύριος που ήταν ένα παλιό ζαχαροπλαστείο της Κυψέλης, απέναντι ακριβώς από το σπίτι μου, έφερνε σοκολάτες που ήταν λίγες σε αριθμό στον κόσμο. Ναι. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ένα εργοστάσιο φτιάχνει 100 τέτοια κομμάτια. Ναι. Και έλειωνε τη σοκολάτα λοιπόν για να το βάλει και όλα αυτά και μου έδωσε ένα κομμάτι για να δοκιμάσω. Ναι. Ήταν τέλεια. Εγώ δεν το φανταζόμουν ότι υπάρχουν αριθμημένες και... Ναι, υπάρχουν και αριθμημένες. Τι είχε κάτι. Δηλαδή, μέσα. Ρε παιδί μου, βγάζουν λίγες σε παραγωγή. Ναι. Όπως είναι τα κρασιά. Τα μεγάλα εργοστάσια. Θα βγάλουν απλά και λίγες βιοτεχνίες. Μικρές βιοτεχνίες. Βιοτεχνίες σοκολάτα. Ναι, επισκέφτηκα μία. Παράδεισος. Πριν ένα μήνα στη Βαρκελόνη, ας πούμε, που είχα πάει. Εδώ έχουμε. Βιοτεχνίες σοκολάτας έχουμε. Δεν ξέρω αν μικρές, έχουμε... έτσι μικρά, Δεν ξέρω. Ναι. Κάπου θα έχουμε. Δεν ναι. θα έχουμε και εσύ τα κυνηγάς αυτά. Τα κυνηγάω. Πήγες στη Βαρκελόνη σε βιοτεχνία σοκολάτα. Ναι, μπήκες μέσα και τι γινότανε. Παράδεισος. Χαμός, παράδεισος. Καζάνια και τέτοια. Ναι, τέτοια. Το φαντάζεσαι. Τι τέλειο. Αυτό φανταστικό. Πω, πω. Μου μυρίζει τώρα, θα μας πεθάνει. Μας έχει δώσει απέναντι εγώ. Τα μπιφτέκια. Ναι. Με τα μπέργκερ. Αλλά εσύ με το φαγητό έχεις μία αγάπη. Δηλαδή, πάτε, ψάχνετε να βρείτε καινούργιες γεύσεις, εστιατόρια. Καφέ, εστιατόρια, καινούργιες κουζίνες, μας αρέσει πάρα πολύ. Τι είναι κάτι το οποίο λες, αυτό δεν μπορώ να το φάω. Γιατί για να είσαι με ένας άνθρωπος που πηγαίνει και Σωστό. Ανακαλύπτει κουζίνες, πάει να πει ότι είσαι ανοιχτό μυαλί στον αγγελό. Υπάρχει κάτι που δεν μπόρεσες ποτέ να φάω. Να το... Δεν μπορώ να φάω ορισμένα φρούτα λόγω αλλεργίας. Α, μόνο αυτό. Ναι. Αυτό. Αλλά στα άλλα όλα είμαι πανφάγος. Να έχεις φάει συγχαθεί, ας πούμε, ακρίδα. Ρε παιδί μου, να μην μπορεί δύσκολο να το φάω αυτό. Γιατί? Όχι, είμαι ανοιχτή. Είναι θα δοκιμάσω. Το πιο περίεργο που έχεις δοκιμάσει σε ταξίδι σου ή εδώ. Χέλι έχω φάει, έτσι, ναι. που είναι περίεργο. Ναι. Τι άλλο έχω φάει, κάτι τεράστια σαλιγκάρια που δεν ξέρω πώς τα λένε. τεράστια σαλιγκάρια. Σαν αυτά, σαν τους μπουμπουριστούς που κάνουμε, ας πούμε, εδώ λίγο πιο μεγάλο. Στην Κρήτη. Ναι. Γιαχνή, ξέρω εγώ τι ήταν. Ναι, ναι. Αυτό το έφαγα. Μια φορά είχα φάει την πατούσα της κότας. Πόδι, ναι. Έχω φάει. Έχεις φάει. Ναι, έχω φάει. Είναι λίγο, αλλά εντάξει. Κοίταξε, εγώ το πιο περίεργο είναι τη γανιτή ακρίδα. Αυτό έχω φάει. Ναι, αλλά είναι σαν τσίπς. Δεν το κατάλαβα. Ήξερα τι ήταν. Α, ήξερες. Με γνώση πήγες. Ναι, πάει πολύ με μπύρα. Παγωμένη. Αλήθεια. Για να μπορείς να το κατεβάσεις. Τι να σου πω, ψέματα. Έτσι το έφαγα. Καλό ήταν. Έχω πιει ένα... πώς να το πω... Απόσταγμα. Από. Που μέσα στο μπουκάλι είχε ένα φίδι. Ναι. Ναι, έχεις πιει μεξικάνικο κάτι τέτοιο είναι. Όχι, δεν ήταν μεξικάνικο. Στη Γαλλία. Α, όχι, δεν έχω πιει, αλλά το έχω δει. Το παίρναν το φίδι από εκεί, από τα θυμονιές. Το βάζανε ζωντανό μέσα στο μπουκάλι, ρίχνανε το ινόβνο, με αυτό σώφαγε. Εντάξει, μας είπες όλη την ιστορία. Έφτυνε το δηλητήριο και μετά εσύ αυτό το πίνες. Το πιες αυτό. Πολύ όμως. Καλά σε βλέπω. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ας σταματήσουμε εδώ αυτή την ησυχαμένη. Εδώ με τις ησυχαμένες, τα φίδια, τις αγρίδες και τα κοτόπουλα. Και θες να δώσεις το βίντεο. Για να δούμε την Άντρη, παρακαλώ. Η Άντρη Θεοδότου ξέρει να εντοπίζει παντού το φως και λειτουργεί με αγάπη απέναντι σε όλα. Αυτή τόσο χορτασμένη από το θέατρο ηθοποιός, κρυβόταν για χρόνια στο υπόγειο του Κούν και στην Επίδαυρο, έπαιξε σημαντικά έργα, συνεργάστηκε με σπουδαίους, βγήκε στην τηλεόραση τυχαία αλλά με χαρά. Δεν φοβήθηκε ποτέ τίποτα. Γιατί ό,τι στόχο έβαζε, ήθελε να τον πετύχει. Αυτό σημαίνει και το όνομά της άλλωστε. Είναι η Άντρη γεμάτη Ανδρεία, όπως της αρέσει να λέει. Μεγάλωσε στη Λευκωσία, πέρασε παιδικά χρόνια ανέμελα.
Οι γονείς της έκαναν εκπλήξεις, γέμιζαν τις μέρες της με εκδρομές, θέατρο, θεάματα που έρχονταν από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Ήταν ανοιχτοί και ταξιδιάριδες. Οργάνωναν μεγάλα κυριακάτικα τραπέζια, στην αυλή τους είχαν κοτούλες. Ο μπαμπάς της ήταν ερασιτέχνης ηθοποιός, το ίδιο και ο παππούς της που της έμαθε να πλέκει σαν χρυσοχέρα. Η μαμά ήταν μαγείρισα και την ήθελε δασκάλα. Άργησε, αλλά το πήρε απόφαση ότι γέννησε μια ηθοποιό. Στα 6 της μπήκε σε θεατρική ομάδα για να εκτονώνεται. Έμεινε ως τα 18, όταν στόχευσε την υποτροφία στο θέατρο τέχνης, γιατί μόνο εκεί ήθελε να μπει. Και ας πέρασε τουρκολογία στις Πανκύπριες ως επιλαχούσα. Ήρθε στην Αθήνα για σπουδές στη δραματική σχολή. Εκεί γνώρισε τον άντρα της, Δημήτρη Δεγαΐτη, και επειδή απαγορεύονταν οι σχέσεις μεταξύ συμμαθητών τότε, τα είχαν στα κρυφά για μήνες. Η Άνδρη δούλεψε στο ΚΟΥΝ, στο Εθνικό, στο Ανοιχτό Θέατρο του Γιώργου Μιχαηλίδη, πέρασε και από το Εμπορικό Θέατρο με το Σταμάτη Φασουλή. Κάποτε ξύρισε το κεφάλι της για να παίξει τον Εύμηλο για την Επίδαυρο ως μαθήτρια ακόμα. Στον Μιχαηλίδη βγήκε και ολόγυμνη στο θέατρο τα πρώτα χρόνια και μαζί του επιχείρησε την πρώτη της διασκευή. Η Άνδρη μεταφράζει και διασκευάζει έργα για την παιδική σκηνή και τους απαιτητικούς θεατές της. Γίνεται θεατρικό δίδυμο με τον άντρα της που σκηνοθετεί. Διασκευάζει με φροντίδα, σέβεται τον συγγραφέα, προσφέρει στα παιδάκια και αποφεύγει να γίνεται διδακτική. Το τηλεοπτικό της ντεμπούτο έγινε με τη σειρά Nirvana. Μετά έγινε η ψυχολόγος στη γενιά των 592 ευρώ. Και για 5 χρόνια ήταν η εκρηκτική Σίλβια στο «Έλα στη θέση μου». Οι άνδροι πάλι δεν είναι καθόλου εκρηκτικοί, αλλά ήρεμοι, ίσως κάποιες φορές κυκλοθυμικοί και πάντα τελειομανείς. Στο δρόμο τη φωνάζουν Κύπρια και της αρέσει. Τη λένε αυθεντική. Θέλει κόσμο γύρω της και δεν αντέχει τη μοναξιά. Παίρνει αποφάσεις γρήγορα σαν αληθινή σασούρα που λένε στην Κύπρο. Εκεί που θέλει να ξαναγυρίσει κάποια στιγμή. Καταφέρνει να κρατάει ζωντανό τον έρωτα με τον Δημήτρη. Στο σπίτι δεν μιλάνε ποτέ για δουλειά. Και μέσα της χαίρεται που η κόρη τους δεν ακολούθησε το ανασφαλές επαγγελμά τους. Πιστεύει ότι οι συνεργάτες ξεχωρίζουν όχι μόνο για τη δουλειά τους, αλλά και για τη συμπεριφορά τους. Πηγαίνει στην Άνδρο τα δευτερότριτα και δουλεύει με ερασιτέχνες ηθοποιούς. Της αρέσουν τα καυτερά φαγητά, λατρεύει τη σοκολάτα, δεν αργεί ποτέ στα ραντεβού της. Είναι περήφανη που τα κατάφερε όλα μόνη της. Ονειρεύεται να δημιουργήσει ένα θέατρο εν πλώ κάποια στιγμή. Ή να καταφέρει να πάρει ένα αυτοκινούμενο, να το οδηγεί και να γυρίσει τον κόσμο. Ωραίο. Στο εύχομαι. Ωραίο. Στο εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, ναι. Να σε ρωτήσω, η κόρη σου είναι τώρα στην Κύπρο και σπουδάζει στο παιδαγωγικό. Ναι. Και εσύ σχέση με τα παιδιά έχεις, εφόσον σου αρέσει τόσο πολύ το παιδικό θέατρο. Ναι. Άρα κάτι πήρε από σένα. Ναι, σε αυτό το κομμάτι χαίρομαι πάρα πολύ, mm-hmm. γιατί μας αρέσουν πολύ τα παιδιά με τον μπαμπά της. Ναι. Οπότε είναι σαν να τις μεταλαμπαδεύσαμε μια άλλη μας ιδιότητα, μια άλλη αγάπη. Θέλει να γίνει δασκάλα που ήθελε η μαμά σου να γίνει εσύ δασκάλα. Και μάλλον πήγε εκεί. Νηπιαγωγός θέλει να γίνει. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ που πήγε εκεί. Δηλαδή, μου αρέσει πολύ που θα ασχοληθεί με τα παιδιά. Σου έχει διηγηθεί ο παπάς σου την εισβολή? Ναι. Ε? Ναι. Είχε πάει, στον πόλεμο? Ήταν και τα τέσσερα αδέρφια του. Mm-hmm. Είναι 5 αδέρφια, 4 αγόρια. Είχε πάει στον πόλεμο και οι τέσσερις. Και το έχω ξαναπεί και στο παρελθόν ότι ο μικρός ο αδερφός ήταν ένας από τους αγνοούμενους και 7 γύρισαν. Και ένας από τους 7 ήταν ο θείος μου, ο μικρός. Γύρισε. Ήταν από τους αγνώμους και γύρισε. Ναι. Σας έχει διηγηθεί? Όχι. Κι όμως είναι ένα ιστορικό κομμάτι, το οποίο θα μπορούσε να έχει πολύ ενδιαφέρον. Πάντα όταν του ζητάμε και ακόμα όταν ήμασταν μικρότεροι, γιατί είμαστε και πολλά ξαδέρφια, υπήρχε ένα μάγκωμα, δηλαδή μας διηγούνται πράγματα τα οποία είχαν ένα limit, ας πούμε. Ένα όριο. Και κάπου σταμάταγε. Ναι, και κάπου εκεί μιλάμε. Okay. Μέχρι εκεί μιλάμε. Yeah. Νομίζω ότι δεν ήθελαν να ξαναζήσουν ουσιαστικά αυτό που είδαν και βίωσαν τη συγκεκριμένη στιγμή. Mm-hmm. Γιατί πολέμησαν, ενώ ότι πιάσαν όπλο στα χέρια. Πιάσαν όπλο στα χέρια, μπήκαν, μόνο σκότωσαν. Ναι, αυτό νομίζω ότι εκεί είναι το όριό τους. Οπότε πάντα ήταν λίγο... Εννοείται ότι πάντοτε επαναλαμβάνουμε την ιστορία και τη λέμε για να μην ξεχάσουμε. Mm-hmm. Και είναι και κάτι που λέω εγώ στο παιδί μου, που θα ήθελα να το λέω, να είναι κομμάτι της ιστορίας της. Της ταυτότητάς της, της ιστορίας της. Οπότε, εντάξει, μέχρι εκεί που μπορούσαν δεν τους πιέζαμε ποτέ. Ναι. Εσύ τι επαναλαμβάνεις στο παιδί σου που λες?
Αυτό που λέμε, που ακούγεται και λίγο, το δεν ξεχνώ. Δεν ξεχνάμε ότι υπάρχει και το βόρειο κομμάτι και ότι είναι ένας τόπος δικός μας. Έχουν επισκεφτεί οι δικοί σου τα κατεχόμενα, γιατί τώρα τα τελευταία χρόνια επισκέπτονται τα κατεχόμενα οι άνθρωποι. Για τον μπαμπά οι άνθρωποι μου, εννοώ. Ναι. Για τον μπαμπά μου ήταν λίγο δύσκολο στην αρχή. Εννοώντας πάντα όταν ανοίξαν τα σύνορα, ότι ήταν δύσκολο να πάει στην άλλη πλευρά. Γιατί διατηρούσε μαγαζιά με τα αδέρφια του. Εκεί. Στην οδό Ερμού, που έχουμε μια ίδια εμπορική οδό στην Κύπρο. Και απλά τώρα υψώνεται ένα τείχος μέσα στη μέση του δρόμου. Του ήταν λίγο δύσκολο. Νομίζω ότι έχει πάει στην άλλη πλευρά. Αλλά και αυτό μέχρι ενός σημείου. Δεν το συζητήσατε. Ναι. Μάλιστα. Εσύ αισθάνομαι ότι βρίσκεις μια ηρεμία όταν πηγαίνεις στην Κύπρο. Ναι. Γιατί πριν μιλάγαμε και για τα μέρη τα οποία μπορεί κάποιος έτσι να αποφορτιστεί, λίγο να σε αποφορτίζει Κύπρος. Νιώθω αυτό που ένιωθω όταν ήμουνα και μικρή. Δηλαδή αυτό το δέσιμο της οικογένειας. Ότι θα φτιάξει μαμά μου κάτι να φάμε όλοι μαζί. Πάλι στο φαγητό γυρνά. Μπράβο. Να είμαστε όλη η οικογένεια μαζί, να πούμε τα νέα μας. Αυτό το κυριακάτικο τραπέζι, ας πούμε, μου λείπει εδώ. Είχατε πολύ ανοιχτό σπίτι από ό,τι ακούσαμε από το βίντεο. Και ερχόταν κόσμος, πηγαίνατε εκδρομές. Και τώρα ακόμα. Εσύ δηλαδή, το διατηρείς αυτό εδώ? Στο σπίτι εννοείται. Ναι. Τραπέζια, ναι, το διατηρώ. Τραπέζια, κόσμος έρχεται, ο κόσμος μπαίνει. Και τι κυπριακό φαγητό φτιάχνεις? Που μ' αρέσει πολύ εμένα. Τα αφέλια και το πληγούρι που κάνουμε εμείς, που είναι κρασάτο χοιρινό κατσαρόλας. Και το κάνεις ωραία. Πολύ μερακλήδικο ακούστηκε. Κοκκινιστό. Όχι. Είναι κρασάτο. Κρασάτο. Ναι. Με πληγούρι. Αφέλια, ναι. Το είπε τώρα, εγώ το ξέρω. Με πολλά φύ. Με τον άντρα γνωριστήκατε στη σχολή. Στη σχολή. Και δεν έπρεπε να μαθευτεί. Όχι. Απαγορευότανε τότε στο θέατρο τέχνης. Ναι. Αλλά αυτό έχει και την ίντριγκά του, νομίζω. Τον σύζυγό σου τον λένε Δεγαϊτή. Έχει συγγένεια με τον συγγραφέα? Όχι, ο μπαμπάς του ήταν θεατροτεχνίτης καθηγητής μας, ο Γιάννης ο Δεγαΐτης, που ήταν καθηγητής μας στο θέατρο τέχνης, μας έκανε υποκριτική. Α, ήταν και ο μπαμπάς του στο θέατρο? Ναι, ήταν καθηγητής μας. Και εσείς ήσασταν κρυφά παρόλα αυτά? Κρυφά. Α, ήσασταν από παντού? Ναι, περικυκλωμένες. Κρυβόμασταν, ναι. Και το κρυφτό αυτό πόσο κράτησε? Αφού τελείωσα εγώ, γιατί ο Δημήτρης είχε ήδη τελειώσει. Ναι. Οπότε εμένα ήταν το τελευταίο έτος, τελείωσα και. Εντάξει, και μετά. Και πώς το είπατε του μπαμπά? Το κατάλαβε, δεν ήταν ανάγκη να κάνουμε ανακοίνωση. Φαντάζομαι, ναι. Το καταλαβαίνουν, μωρέ, οι γονείς. Και τώρα εσύ ως μητέρα δεν καταλαβαίνεις οι κόρες σου τι συμβαίνει? Βέβαια, και είναι ωραίο να συζητάμε με τα παιδιά μας, να είμαστε ανοιχτοί. Εντάξει. Συζητάτε? Είναι ωραίο αυτό. Πολύ σημαντικό. Λες ότι δεν είσαι διδακτική με τα παιδιά. Δεν μου αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Δηλαδή, τι εννοείς ότι δεν είσαι διδακτική? Δηλαδή, ακόμα και όταν κάνω διασκευές ή μεταφράσεις, δεν θέλω να κουνάω το δάχτυλο. Δεν μου αρέσουν τα πρέπει. Δηλαδή, πρέπει να είσαι έτσι, πρέπει να είσαι αλλιώς. Δίνουμε στα παιδιά κάποιες συμβουλές. Από εκεί και πέρα τα βοηθάμε να χτίσουν ένα χαρακτήρα. Αλλά δεν μου αρέσει εμένα να πω ότι έτσι πρέπει να συμπεριφερόμαστε για το τάδε. Θέλω να έχει δικά της ερεθίσματα, δικιά της προσέγγιση για κάτι. Σωστό. Δεν είσαι αυστηρή μανούλα, δηλαδή. Αυστηρή ήμουνα πάντα εκεί που νόμιζα ότι έπρεπε να ήμουν. Που θεωρούσα εγώ, μάλλον, ότι έπρεπε να ήμουν αυστηρή. Σε κάποια θέματα συγκεκριμένα. Σε κάποια θέματα, ξέρω εγώ. Να παρακλέψει δεν θα μ' άρεσε. Καλά, ρε παιδάκι. Εντάξει, ναι. Σε αυτά. Ναι. Τώρα τελευταία μας έχει πιάσει πολύ με τα παιδιά, γιατί τα βλέπουμε και βρίσκονται σε ένα αδιέξοδο και κάνουν πράγματα τα οποία δεν είναι. Δεν αρμόζουν στην ηλικία τους και δεν αρμόζουν γενικά σε μια συνύπαρξη ανθρώπων. Νομίζω ότι. Δηλαδή το ξύλο που βλέπα χθες στην τηλεόραση με αναστάτωσε εμένα. Ναι. Τα παιδιά να πλακώνονται στο ξύλο τόσο πολύ, αγόρια κορίτσια, χωρίς σταματημό. Όχι, και είναι πολύ νεαρά γι' αυτό πολύ νεαρές ηλικίες για να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Ούτε εμένα μ' αρέσει καθόλου, εννοείται. Ναι. Ναι, προσπαθώ να είμαι διαλλακτική σε αυτά τα θέματα.
Τι γίνεται 16 χρόνια στο σεσουάρ για δολοφόνους, παιδιά. Όχι, εγώ δεν είμαι 16 χρόνια. Όχι, δεν είσαι, αλλά είναι 16 παιδιά, χρόνια. Παιδιά, περάσει 16 χρόνια από τότε που πρωτοείδα το σεσουάρ για δολοφόνους. Και εγώ το ίδιο, το είδα στις αρχές νομίζω. Mm. Είναι τρομερό, 16 και χρόνια. Και εγώ το είχα δει, την πρώτη παράσταση την είχα δει με αυτούς τους υπέροχους. Κάνεις το ρόλο της κυρίας Χατζηπατέρα. Χατζηπατέρα. Ναι, ναι, ναι. Η κυρία Χατζηπατέρα που έρχεται και... Η κολονακιώτησα αυτή, η φοβερή, ναι. Ναι, που έρχεται να αναστατώσει τους πάντες και έχεις τα πάντα. Αυτή την ωραία ατάκα, μαύρη σαν την ψυχή σου. Ναι, την έχω. Υπάρχει και, και υπάρχει και εξέλιξη σε αυτό. Ναι. Το μαύρη είναι η ρίζα σου. Αν είναι κανένα. Γιατί υπάρχει, να πούμε ότι στο σεσουάρ για δολοφόνους το κοινό συμμετέχει στο να λύσουν το πρόβλημα ποιος είναι ο δολοφόνος. Ναι, είναι διαδραστικό. Έτσι. Και υπάρχει μία μαύρη κάρτα που περνάει στο θεατρικό. Και όταν την αυτό μπαίνει στο στόμα του κοινού να πει ήταν μαύρη κάρτα. Οπότε απαντάς εσύ αυτή την ατάκα. Μαύρη ήταν η ψυχή σου ή μαύρη είναι η ρίζα σου. Ναι. Τα έχει βρει, τα έχει βρει. Πιστεύω ότι παίζει να το έχουν δει όλοι. Φαντάζομαι ότι... Και να έρχονται ξανά και ξανά, γιατί το τέλος είναι διαφορετικό. Μπορεί τη μία βραδιά να είναι ο δολοφόνος ο ένας, να είναι ο δολοφόνος ο άλλος. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν και άνθρωποι που δεν την έχουν δει. Έτσι, κάθε μέρα γίνεται χαμός έξω από το θέατρο που περνά από την Αλεξάνδρα. Ναι, γίνεται. Ακόμα γίνεται. Και είναι διαφορετική παράσταση κάθε φορά, γιατί έχουμε αυτό το κομμάτι της διάδρασης του βιωματικού, ας πούμε, με το κοινό, που καλείται να λύσει ένα μυστήριο. Είναι ποια παρέα υπέροχα. Είστε φέτος. Λοιπόν, είσαστε. Ναι. Να πούμε, είσαστε. Ο Ιωάννης Απέργης, Θανάσης Βυσκαδουράκης, Άνδρη Θεοδότου, Δημήτρης Μακαλιάς, Αρετή Πασχάλη, Αλέξανδρος Παπατριανταφύλου. Ναι. Τα είπα όλα. Τα είπα. Μπράβο μου. Στο Λαμπέτι, το είπες. Στο Λαμπέτι, ναι. Τετάρτη στην Αλεξάνδρα. Μέχρι πότε, μέχρι τις 28 Απριλίου. Λοιπόν, όχι, πήραμε παράταση. Πήραμε παράταση και το Μάιο και ενδέχεται, μάλλον είναι πολλές πιθανότητες να βγούμε περιοδία το καλοκαίρι. Ωραίο, θα είναι ωραίο. Ναι, έχει πάει περιοδία, φαντάζομαι, το έργο. Δεν ξέρω να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα, αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι ετοιμάζεται μια περιοδία το καλοκαίρι. Θα είναι τέλειο να πάτε. Από τους παραγωγούς τους δικούς μας.